Χρήστος Δημητρίου Παπαδόπουλος. Συνθέτης, λυράρης και εγώ τουλάχιστον κάνω μια ευχή και μελλοντικός τραγουδιστής. Το εύχομαι από την ψυχή μου. Οι ρίζες του Χρήστου κρατούν από την οικόπολη του Πόντου, Γαράσαρη. Ίσως ο συμπέθερον Μαλβίνα να λέει του Γαράσαρη με πειράζει, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο πατέρας του Δημήτρης είναι από την οικόπολη της επαρχίας Λαγκαδά. Η μητέρα του είναι από τον προφήτη Ηλία, χωριό της περιοχής του νομού Πέλης. Ο Χρήστος γεννήθηκε στην Έδεσα και μεγάλωσε στη Θεσσαλονίκη, συγκεκριμένα στην περιοχή της Σταυρούπολης, όπου και τελείωσε το σχολείο. Η επιθυμία κάθε πόντιου, έτσι και του παππού του, ήταν κάποιο από τα παιδιά του να μάθει να παίζει λύρα. Ήρθε λοιπόν η ώρα, ο γιος του ο Δημήτρης κάνει ίσως το μεγαλύτερο δώρο που περίμενε ο γιος του ο Χρήστος, αυτό το εθνικό όργανο, την ποντιακή λύρα. Έτσι τουλάχιστον την αποκαλούσε και ο παππούς. Ο Χρήστος στα 11 του λοιπόν αρχίζει την ενασχόλησή του με την ποντιακή λύρα. Μεράκι, κέφι, διάθεση, γιατί είναι ένα περίεργο όργανο. Σε μαγνητίζει και σε κάνει πραγματικά θες δεν θες να ασχοληθείς. Ίσως γιατί γενναίες ολόκληρες γαλούχησε, έκλαψε, χάρηκε, έζησε και έδωσε πνοή ακόμα και σε εκείνους που το είχαν ανάγκη. Αυτή είναι η ποντιακή λύρα. Με αυτήν ασχολήθηκε τόσο ζεστά και τόσο επισταμένα ο Χρήστος. Διδάχτηκε την ποντιακή λύρα κοντά στους κορυφαίους. Πρώτος δάσκαλός του ο αείμνηστος Τάκης Ιωαννίδης. Στη συνέχεια ο Σταύρος ο Κουρουκλίδης, ο Μιχάλης ο Καλιοτζίδης, ο Θόδωρος ο Βεριώτης, ο Φάνης ο Κουρουκλίδης και ο μεγάλος δάσκαλος ο Τάκης ο Σαχινίδης. Στα 18 του στρατεύεται με αποτέλεσμα να απομακρυνθεί για αρκετό διάστημα από τη μεγάλη του αγάπη, όπως την αποκαλεί τη λύρα. Στα 24 του χρόνια, όριμος και κατασταλαγμένος, αποφασίζει το νέο ξεκίνημα κοντά στον μαέστρο, τολμώ να πω και το πιστεύω, στο μαέστρο της ποντιακής λύρας, το δάσκαλο, τον Παναγιώτη τον Ασλανίδη, που εγώ το θεωρώ μεγάλο δάσκαλο γιατί κοντά του γαλουχήθηκαν πάρα πολλοί νέοι και σήμερα βρίσκονται όλοι στην πρώτη γραμμή στην υπηρεσία αυτού του όμορφου του ποντιακού οργάνου τη λύρα. Ο Παναγιώτης δίδαξε στον Χρήστο τους παραδοσιακούς δρόμους της λύρας. Το δίδαξε και πολλά άλλα, γιατί κάθε όργανο θέλει το σεβασμό του. Εμείς οι πόντιοι δείχνουμε έναν ιδιαίτερο σεβασμό στην ποντιακή λύρα. Έλεγε ένας χορεμένον ο κύρι μου, εάν πουλήμ κι αγαπάσατ, ατό να ζωρίσαπα λαλίαν κι θα έβγαλ. Λοιπόν, σαν έτσι, ο Χρήστος μένος πια αποφασίζει να κάνει κάτι που να μείνει τουλάχιστον στο διενεκές στην ιστορία. Γι' αυτόν και για κάθε νέο ήταν ένας άθλος. Ίσως μια υπέρβαση, αλλά όταν ολοκληρώνεις το όνειρό σου, τότε θεωρείς τον εαυτό σου πετυχημένο. Και σαν έτσι
Ο Χρήστος πέτυχε αυτό που ακριβώς ήθελε. Στην πορεία συνεργάστηκε και με ποντιακά σωματεία. Πρώτος σύλλογος, ο Σύλλογος Ποντίων Πολύχνης, στον οποίο θύτευσε ως χορευτής. Πολιτιστικός Σύλλογος Αυγής, εκεί πια και χορευτής και λιράρης. Στο Σύνδεσμο Νικοπολιτών Προφήτης Ηλίας ως λιράρης. Στο Σύλλογο Ποντέων Αλέξανδρος Υψηλάντης Ηλιούπολης, όπου εκεί είχα τη χαρά και να συνεργαστώ μαζί του. Εκεί τον είχαμε σαν λιράρη στα χορευτικά μας, αλλά και στη χοροδία. Στον Πολιτιστικό Σύλλογο Λαχανά ως χορευτής και ως λιράρης. Στον Πολιτιστικό Σύλλογο Κάτω Ποταμιάς ως λιράρης στη χοροδία. Εκ μέρους του απευθύνει σε όλους εσάς και σε όλους ένα μεγάλο ευχαριστώ στους φορείς, στα σωματεία, σε όλους εσάς που κάνατε τη μεγάλη τιμή να είστε εδώ μαζί μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που πραγματικά με την παρουσία σας δώσατε μια ιδιαίτερη ζεστασιά σε αυτόν τον χώρο. Θα ήθελα να διαβάσω και το ιστορόγραφο που ο ίδιος μου είπε να καταγράψω. Ορκίζομαι να προσφέρω με όλες μου τις δυνάμεις στον ποντιακό χώρο για τη διατήρηση, διάσωση και διάδοση της ποντιακής μας μουσικής παράδοσης. Είναι όρκος τιμής και σαν έτσι θέλει το χειροκρότημά σας. Και είπε και κάτι άλλο. Το οφείλω στον παππού μου, στους γονείς μου, στην οικογένειά μου και σε όλους αυτούς που με στήριξαν και με στηρίζουν με την ποντιακή ζεστασιά και αγάπη τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Χρήστος, επειδή πραγματικά ο καλλιτέχνης έχει και μεγαλύτερες ευαισθησίες, ο κάθε καλλιτέχνης, είτε χορευτής και βαλπεσκύρε ή αλλιώς, πάντως έχει ευαισθησίες. Σαν έτσι ο Χρήστος θέλησε να τιμήσει με κάτι ξεχωριστό όλους αυτούς που τον κάνανε τη μεγάλη τιμή να συμμετέχουν ή να βοηθήσουν ή τουλάχιστον να δώσουν το παρόν τους σε αυτό το ωραίο ξεκίνημα που έκανε και σαν ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θεώρησε πρέπει να δώσει μια αναμνηστική πλακέτα. Θα παρακαλέσω όλους τους καλλιτέχνες που θα καλέσουμε εδώ να μην φύγουν, να βγούμε στο τέλος και μια αναμνηστική φωτογραφία όλοι οι συμμετέχοντες στην αποφάση. Χρήστο μου, πάντα να κάνεις επιτυχίες και αυτό να είναι η αρχή για Σίλε επακόλουθα. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Νίκο για τα καλά σου λόγια. Είμαι πολύ συγκινημένος που σας βλέπω όλους εδώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ για την τιμή που με κάνατε. Εμένα και όλους τους συνεργάτες μου. Όπως είπε, σαν ένδειξη ευχαρίστησης στους συνεργάτες, στους τραγουδιστές, στους ογκόληθους του Ποντιακού. Ένα μικρό αναμνηστικό δωράκι ως ένδειξη ευχαρίστησης για... Επειδή συνηθίζω κάποτε να φτάω κατ' παλαλά, πήρα αφορμή από τον τίτλο. Ναι. Λοιπόν. Λέει «Φώτισιν δώσατεν Θεέ μου». Και κάτω έχει μια αναφορά σε ένα συγκεκριμένο όνομα. Παρασκευούλαμ. Μαμ.
Παρασκευούλα, δηλαδή δική μου, πολύ δική μου Παρασκευούλα. Αυτό ειλικρινά με συγκίνησε. Γιατί δεν είναι απλά μια αναφορά. Είναι μια κατάθεση ψυχής ενός γονιού, είναι μια κατάθεση ψυχής ενός ανθρώπου, είναι κατάθεση ψυχής μιας μεγάλης προσπάθειας και όλα αυτά εκφράζονται σε ένα φυλάκι ή ένα λουλουδάκι που θα το έχουν προσφέρει και πραγματικά παίρνοντας αφορμή από εκεί είπα αξίζει να πεις και να κάνεις οτιδήποτε. Με τη σειρά έτσι όπως θα ανακοινώσω τα ονόματα να βρεθούν εδώ δίπλα μας και να τους δείτε. Είναι της πάση γνωστή, εγώ πιστεύω, και θαρώ αυθόρμητα όλοι μας θα τους χειροκροτήσουμε. Γιατί είναι το βασικό στοιχείο του αλτρουισμού, του ποντιακού ελληνισμού. Αν κάποιοι ξεχάσανε ή αν κάποιοι προσπαθούν να το ξεχάσουν, ένα μας κράτησε χρόνια. Ο αλτρουισμός, η αλληλεγγύη, η αγάπη και ο σεβασμός. Κάτι που ίσως προσπαθούν κάποιοι να μας κάνουν να το ξεχάσουμε. Όχι. Ένα χρόνο τρανύτερος νέτων κάποιος, έλεγα Μοθείο. Ας το θυμηθούμε και από εκεί ας ξεκινήσουμε. Αυτοί λοιπόν οι ογκόληθοι της μουσικής κάθισαν δίπλα στο Χρήστο, τον βοήθησαν, τον στήριξαν, συμμετείχαν και έγινε αυτή η επιτυχία. Ας πάω εγώ να σκεπάζουμε. Λοιπόν, της Νικολαίδης. Κώστας Καραπανογιωτίδης. Μπάμπης Ιορδανίδης. Όπως βλέπετε λέω μόνο τα ονόματα γιατί εδώ κάθε κοσμητικό επίθετο περιτεύει. Λοιπόν, Ανέστης Μωυσής. Στέλιος Χαλκίδης. Λείπει σήμερα από την παρέα μας ο Δημητράκης ο Καρασαβίδης. Έχουμε και δύο γλυκύτατες γυναικείες φωνές. Που δεν είναι σήμερα μαζί μας, αλλά είναι η κυρία Σοφία η Νικολαίδου και παρακαλώ την κυρία Σοφία την Νικολαίδου, αντί της Πέλας Νικολαίδου, και θα κλείσω με τη Μελίνα τη Χατζικαμάνου. Λοιπόν, στα κρουστά ήταν ο Κώστας ο Ζώης, που λείπει απόψε, και ο Κωστάκης ο Καρασαβίδης στα τύμπανα. Λείπει όμως ένα όνομα από εδώ και θα πρέπει να το συμπληρώσω. Ενορχιστρωτής και μαέστρος, ποιος άλλος, ο Δημήτρης ο Τεπερεκίδης. Λοιπόν, σας αφήνω στο θερμό χειροκρότημα όλη αυτή την αθοδέσμη, όλους αυτούς που πραγματικά στήριξαν, στηρίζουν και θα στηρίζουν. Συγγνώμη, με αδικήσατε. Θα το πω στον κηδεμόνα μου. Λοιπόν, ήθελα λοιπόν να πω γι' αυτό εδώ το μεγαλείο. Και έρχομαι τώρα, κάνω μια ξεχωριστή τιμή σε κάποιον, γιατί πραγματικά έχει μια διαχρονικότητα από το χθες, το σήμερα και ο Θεός να δει αν το χρόνο να συνεχίσει.
είναι ο μεγάλος δάσκαλος, ο Παναγιώτης ο Ασλανίδης. Και όλες αυτές οι επιτυχίες, όλα αυτά τα νέα τραγούδια που κοσμούν τη δισκογραφία μας, φέρουν ένα όνομα στιχουργού. Βασίλης Μωυσιάδης. Απ' την παρέα μας λείπει ο έτερος των στιχουργών και ένας παλιός, με την έννοια του χθες, αλλά και σύγχρονος τραγουδιστής, ο Τάκης ο Παπαδόπουλος. Αυτή είναι η ανθοδέσμη των καλλιτεχνών μας. Και απαντάκι ύστερα έρθει η σειρά σου, είτε να δείτε, δώστε το με την κόρα του να σπάλε. Σταθεί, το είπε, θείο θα μου δώσει και μέρα να φύγω. Εσείς πραγματικά όλοι που είστε απόψε εδώ θα γίνετε οι κριτές, οι αυστηροί κριτές αυτής της δουλειάς που έχει να μας παρουσιάσει ο Χρήστος Παπαδόπουλος. Φώτιση δώσατε Θεέ μου, την αγάπη σας, το χειροκρότημά σας και πάμε σε όλους τους μουσικούς.